Η αμοιβή της προδοσίας από την εποχή του Ιούδα έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Και να μην ξεχνάμε ένα πράγμα, ότι εμείς οι Έλληνες μπορεί να είμαστε ένας ηρωικός λαός, αλλά είμαστε και λαός προδοτών. Στα Μυδικά δεν υπήρξαν Πέρσες που να ελληνίσουν, υπήρξαν Έλληνες που εμίδησαν. Στην εκστρατεία του Αλεξάνδρου, οι Έλληνες που είχαν πάει με το Δαρείο ήταν πολύ περισσότερο με τους Έλληνες που ήταν στο πλευρό του Αλεξάνδρου. Προδοσία είναι μέσα στο αίμα μας. Το θέμα είναι, εμείς τι επιλογή θα κάνουμε. Θα θέλουμε να είμαστε απόγονοι του Λεωνίδα ή του Εφιάλτη. Θα θέλουμε να είμαστε απόγονοι του Κολοκοτρώνη ή του Νενέκου. Εδώ είναι το ζήτημα. Αυτή τη στιγμή, ή ακόμα να το πω πιο μαλακά, θα θέλαμε να είμαστε απόγονοι της Αντιγόνης ή της Ισμήνης. Η Ισμήνη είναι συμβαστική, που βάζει την ουρά στα σκέλια. Η Αντιγόνη είναι αγέροχη. Όμως, να και ένας λόγος γιατί αποσύρεται η Αντιγόνη από τα σχολεία μας. Τα παιδιά δεν πρέπει να έχουν φρόνημα Αντιγόνης. Να γιατί ο ηρωισμός αυτή τη στιγμή πολεμιέται στην πατρίδα μας. Ας σου λένε, θέλετε ηρωισμό, πάρτε Batman, πώς τα λένε αυτά, πάρτε Spider-Man. Να, αυτοί είναι ήρωες. Τα παιδάκια μας στο σχολείο, το δημοτικό σήμερα, ελάχιστα πράγματα ξέρουν για τον Θησέα, τον Ηρακλή και ελάχιστα πράγματα ξέρουν για τους αγωνιστές του 21. Ακόμα και η λέξη Μακεδονομάχος που για τις γενιές της δικές μας ήταν ιερή, την κάνανε ονειδιστική. Όποιος μιλήσει για τη Μακεδονία, λένε είναι Μακεδονομάχος. Και την κάνανε ονειδιστική.